Στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να παίξω Pillars of Fortune με δύο καλούς μου φίλους. Pillars of Fortune! Πού είναι? Δεν τους βλέπω. Αυτό το χασουλιακά. Nice. Μέσα στην άλλη μεριά του map. Ναι, έτσι κι αλλιώς. Δεν είμαι ο Σούσι. Πω. Δεν θα το σχολιάσω. Ξέρεις ή όχι, βάρεθηκα να σκοτώσω. Κουίδερ σκελετό σπόνεκ. Απλά θα αρχίσω να σκοτώνω άτομα χωρίς κανένα απολύτως. Θα καβαλήσω αυτό που πάω. Πήρα ένα σάμπι. Βίτερ σκέλετον τυπά. Ήρθε η ώρα να δείτε το W. Όχι, Σάλκυρα ακούω. αυτό είναι σαν. Πάρ' αυτό. Πάρ' και αυτό. Πάρ' και αυτό. Γιατί Πάρ' το δώρο μου. Κοίτα τι έχει μέσα αυτό το bundle. Έλα κάτω. Παιδιά είμαι cooked. Έλα, θέλω να σου δώσω το bundle μου. Ήρθε η ώρα να κάνει το Όχι. Womp womp. μεγαλύτερο Έλα δραματική μου. Όχι, Πίσω. Βάλε νερό. δραματική μουσική στο background. Βοήθεια! Έπεσα, δεν είχα sprint. Τι είναι το τυπά. Έχω trident. Τσάζι, πάρε το bundle. Σε βοηθάει κάτι. Σε μισό. Όχι! Πίσω από τον beacon. Δεν το πιστεύω, σε μισό. Δεν είχε blocks από κάτω. Τώρα βλέπουμε το Σούσι να του κυνηγάνε 15 haters. Μπράβο! Υπάρχει guardian. Πήραμε λίγο fatigue. Μότο. Ο Τάνης είναι μότο. Δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Πιου. Δεν πέρανε, Τάντη απλά τρέχα. Λοιπόν, θα κάνω την τεχνική μου. Ψηλά και μακριά. Χάια! Let's go! Μείον ένα. Δεν θα προλάβεις να... Oh my god! Τι βλέπω από κάτω! Γιατί μου κολλάει? Γιατί έχει 17 ώρα? Έχει πάλι Elder Guardian. Το ίδια. Κακιάρχνη. Έχω gap. Nice. Γιατί Ότι βλέπει. πας νομίζει πως θα τον νικήσει αυτός ο χάζος. Δεν ξέρει Τα λαϊτρά. πως έχω infinite avra. Brother face. Απλά Μην βλέπεις το πρέπει chat. απλά να έρθω αρκετά κοντά για να κάνω αυτό. Φωνώ. Μην κοιτάξεις πίσω σου. Είναι άχρηστος. Κάνω retreat. Ο μπροχή ελίτρα έρχεται. Μπρο, δεν ξέρω αν είναι να χρησιμοποιεί τα ελίτρα. Πλάκα είναι και ούτε μπάκι glasses. Ο μπρο δεν ξέρει να χρησιμοποιεί ελάιτρα. Αυτό είναι κομβέρ. Μπρο θα το κάνω κόμπο. Τι λέει Έχω έναν ευόκερο όμως. Μπρο, πρέπει να παίζεις στο slime και... Τάζει, παράδοτα. Θα θέλει Guardian. Όχι, cool. Δεν ξέρω αν το ξέρει. Δεν ξέρω αν έχει ξαναπαίξει μου. Δεν το πιστεύω, έζησα. Είναι bots τα Δεν spiders. το πιστεύω, έζησα το πιο δύσκολο. Είμαι χ. Ξέρεις τι θα κάνω τώρα? Απλά θα περιμένω εδώ πέρα. Τι μύτη είναι αυτή, Απλά θα περιμένω εδώ πέρα μέχρι να πεθάνει. Λοιπόν, αυτό το μάτς απλά θα είναι ισοπαλία γιατί δεν θα έρθει κάτω και εγώ δεν θα προλάβω να έρθω πάνω. Τάζει, κάνει ένα σκυλόν. Fox με Emerald, βλάκα. Κλάσαρε. Πόσο? No way. Bro, ξέρεις Fox πόσο με σπάνια Emerald. είναι αυτά? 1%. Ο Bro ξέρει. Yeah, GG. Μιας και ο Bro δεν θα έρθει εδώ κάτω. Πώς το είπες η Global? Τι είναι και σε. Τι? Δεν θα το σχολιάσω καν αυτό. Τι ήταν το κατοικίδιό σου? Κατά λάθος Blaze. έκανα Blaze. misclick και σπόναρα Blaze. Το κατοικίδιο του Τάζει το σκότωσε. Bro got betrayed. Θυμάσαι Έχω αγελάδα. Η αγελάδα με Δεν σου έδειχνα αυτό το book.
Έγραψα κάτι ωραίο που θα το χρειαστείς. Οκ. Γιατί έχεις πολύ λίγα. Όταν πέθανα σε αυτό το μάτς, δεν σκόπευα να βάλω αυτό το μάτς στο βίντεο, αλλά μετά έγινε κάτι που εγώ θα αποκαλούσα χρυσό. Το! Please. Όχι! No way! No way! Όχι! No way! Πέθανα. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, θέλω να πεθάνεις. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Οκ. Πέθανα. 5 Τσάικ. ευρώ. Τάντι, 5 ευρώ, σωστά πεθάνεις στα επόμενα 5 λεπτά. Γιατί Μετά εδώ πέρα το κρεβατάκι μου θα είναι. Άγιε! Γιατί να έχει Τάντι. Μην με κάνεις μέση να χτίζω το σπιτάκι μου, Μπρο, έχουμε. αυτό λέγεται YouTube Black. να ξέρεις, έχω πετάξει το miss στο void. Ο null data δεν το πέταξες. Σέφτη. Το πέταξα. Versus Τάντι. Έχω dream όντως. Πάω κι εγώ κάτω εδώ. Χτίζω το σπιτάκι μου. Τάντι, απλά πήδα. Και κάνε κλατς. Ναι. Είναι πολύ απλό. Κάτσο, Σούσι ζει. Ναι. Μπρο, ο Σούσι θα φτιάξει ολόκληρο σπίτι. Ναι, κοίτα, ωραία, έλα. Πέθανε Θα σας κάνω ένα base tour. Πάω από 6. 3 και 2 και 1, πάμε. Ωραία. Εδώ πέρα πάμε στο σπιτάκι μου. Έχουμε εδώ πέρα λίγο για να παίζουμε. Μετά έχουμε το ωραίο μου trap chest. Δεν ξέρω ακόμα τι θα βάλω εδώ πέρα. Έχουμε στο chest, νομίζω. Μετά έχουμε το ωραίο μου δωματιάκι με κρεβάτι χωρίς τέτοιο. Επειδή κοιμάμαι θα πρέπει να βλέπω έτσι τελευταία. Σου έρχονται. Αν κοιμάμαι έτσι. Έρχονται. Μην πεθάνεις για 6 δεύτερα. Ο Σούσι κέρδισε. Δεν θυμίσαι καν το maze. Δεν ξέρω. Μπορώ απλά κέρδισε. Όχι, το σπιτάκι μου το χάσα. Δεν είσαι καλά στα μυαλά. Όχι, πάλι ο Dream. Πάλι ο Dream. Ο Dream. Κάτσε. Α, Είναι ο ίδιος Είναι ο ίδιος Είναι data. Πάμε να σκοτώσουμε τον Dream. εγώ. Ναι. Είναι. Πού είσαι? Έβαλα. Τρίπλαν της. Γιατί. Πλάκα είναι κόμμα στο side και μετά. εννοείς. Δεν είναι στην τύχη, δεν είναι στην τύχη. Εγώ το βλέπω. Περίπου στην τύχη. Πείτε. Μμμ. Σου Κάτσε, είπα ρε, αν πόσο μπορείς. σου θα σε σκότωσα. Χριστός. Σου είπα πόσο σου θα σε σκότωσα. Ποιος ο λόγος να με σκοτώσεις, σου είχα ένα δωράκι. Τι δωράκι. Ένα win chart που σου το κάνει άλλος. Έκανα ποτέ πήγα με όχι. ρίξει. Όχι, μου κόλλησε και δεν έκανα ποτέ. Πέθανε. Δεν μου έδωσε τίποτα γιατί είχα δεύτερον. Να, παιδιά, είμαι ο Πάρο τεξτού. Τάντε, κοίτα. Τάντε, κοίτα πάνω. Τάντε, άμα έρθεις σε μένα θα αναγκαστώ να έρθω εγώ σε σένα. Όταν πήρε τη minecart. Νόμιζα πως είχα rail. Νόμιζα πως είχα actually rail. Βρες μου rail, μπρο, θέλω να κάνω κάρτα. Πες έχει κάτω σε αυτόν, Βασικά- πες κάτω. Πες κάτω σε αυτόν. Βασικά, τσάζι, απλά φέρε μου ένα rail. Ναι, σώπησε. Τσάζι, με βλέπεις. Τσάζι, με βλέπεις. Τσάζι, Ω. με βλέπεις. Όχι, Δες με. δεν με νοιάζει. Σε γράφω. Οκ, δεν σε γράφω. Τσάζι, δες με, Μικρό. τώρα με βλέπεις. Τώρα δεν με βλέπεις. Ο μπρο πες να πήρε actually ένα από τα πιο OP πράγματα σε όλο. Όντως. Φαίνονται μόνο τα particles. What, το κεφάλι μου φαίνεται. Ο Τάντης είναι του OP. Έχω TNT Hopper Minecraft, τι να κάνω. Τίποτα. Θα πω μέσα στο τάντι. Ναι, πέθανε ο τάντης. Ναι, Μπρο. πέθανε. Θα ερχόμουν να του δώσω δωράκι. Λένε φάλασμα. Σπάστε. Ναι, τώρα βλέπω τον Τάντη. Τάντι, βγάλε το chest, please. Α! Δεν έχω τίποτα να κάνω. Βλάκα. Και δεν πέθανε. Είμαι. Πού είναι ο Τάντη? Α, όταν είμαι στο παιχνίδι δεν σε βλέπω. Εδώ πέρα το βλέπω από το POV του Τάντη. Έλα, Τάντι, τώρα πεθαίνει αλλιώς θα... Πίνες λάβα, θα σου δώσει ένα ζεστό παιδάκι. Όχι, Στο μπρο, μπανάκι. μου λείπει θέλω. Τι ακούω. Πήγαινε. Αν πεις στο Τώρα. game να μου δώσει φαγητό, το κάνω.
Ωραία, θα σου δώσω έναν πας πρώτο στη λάβα. Κάτω planks. Βγάλει την armor. Είναι potion. Α, Όχι. Δεν το είδα αυτό. έχει trapdoor. Έχει Warden. Τι λέει. Έφαγες άκουσα λίγο. Μπρο, έφαγα insta kill. No way. Είστε και οι δύο τούβλο, πίσω σου. Τάντι, πίσω σου. Τάντι, με εμπιστεύεσαι. Ναι. Δεν σε εμπιστεύεται. Περίμενε. Τάντι, με εμπιστεύεσαι. Περίμενε. Τάντι. Όχι! Σκόψα το σουσί. Πέθανα, έχω πεθάνει, πλάκα. Ναι. Θα ήταν τέλειο. Δεν υπάρχει τίποτα κάτω. Φοβάμαι. Τάντι, κράτα μου το χέρι. Πλάκα. Τι λέει. Όχι να βάλεις το τρέι. Τέλειος. Μου την πέφτουνε. Μμμ. Μου την πέφτουνε με την κακιά έννοια. Πίσω σου, Τάντι, πίσω σου. Παιδιά, Πάρ' αυτό. βοήθεια. Εντάξει. Εντάξει, είσαι για παπάζα, μπρο. Όποιος το έβαλε να έχει, όποιος το έβαλε στη λύση. Ο Τάντης, Να πάει να ο βρει Τάντης, να πάει να ο βρει. Τάντης. Ο Τάντης, το ψήτη, τι είναι. Και μου Ο τσιμπάει. Τάντης πεθαίνει από το ζώο του. Ο ένας κανόνας είναι να μη σπονάεις blazes και gas. Έπεσα κατευθείαν κάτω. Γιόλο. Κι εγώ. Φάκ, δούμε. Εκείνη τη στιγμή δεν το είχα καταλάβει, αλλά ο Σους είχε κάνει rage quit. Οπότε το υπόλοιπο βίντεο θα είναι με εμένα και τον Τάντι. Παρά. Μπράβο Τάντι. Όχι εμένα. Μπρο, πέφτουνε δωρεά. Να φτιάξουμε σπίτι. Ναι, φτιάξε. Παρά λίγο να πέσω. Λοιπόν. Τι λέει λίγο. Τάντι πες το αυτό. Λοιπόν, Όχι. Άκη. Πάει δέσκι. Είμαι μια καρδιά. Όχι. Δεν προλάβαινα. Ω, Ωραία, ξέρεις τι, πάμε κάτω. Θέλω να φτιάξω το σπίτι. Ο Σούσι πέθανε, του πέθανε το ίντερνετ να φαντασώ. Όχι. Να, έκανα crash out. Οκ. σπάσα όλα. Let's go! Σπάστα. Και τώρα φτιάχνουμε σπίτι. Εγώ θα αρχίσω να φτιάχνω το σπίτι μου. Ναι, κι εγώ. Σπιτάκι που σε φτιάξω. Nether Ancient Debris. No way. Έχω netherite pickaxe, χάχα. Έχω προπαγκούλε. Έχω κι εγώ προπαγκούλε. Δεν θα φτιάξει σπίτι μαζί μου. Καλά. Να φτιάχνω δικό μου. Όμως αυτό helmet. Τι? Ο Σούσι ζει. Έχω ένα... Δεν παίζω, έκανα crash out. Μπήκα. Α, Κρασό τρόπο. γιατί να κάνεις κράσα, τι έγινε? Ευρίαση. Έπαιζα, πρέπει να κάνεις κλίπ. Έχω enchanted golden apple, bro. Άντε, sorry. άντε. Άκουσε με μια. Μην με σκοτώσεις, ok, please. Θέλω να χτίσω το σπίτι, να χτίσουμε το σπίτι Δεν μας. θα σε σκοτώσω, εγώ χτίσω το σπίτι μου. Όχι, άκουσε με και στο τέλος. Που θα τελειώσει το match, μην με σκοτώσεις. Εντάξει. Ευχαριστώ. Πείτε μου σουβλάκι. Πίσω σου, Τάντι! Πάμε να τους πάμε! Α, όχι εμένα! Τι, Θα σε κάνω boost! πέθανε. Πέθανε. Αυτός, 1-0. Let's go!
Κάτι που πολλοί από εσάς μπορεί να μην έχετε δει σε αυτό το game είναι πως έχω ένα maze στο inventory μου. Τώρα θα μου πεις πως κατάφερες και πήρες ένα maze. Και θα σου πω πως λίγο πριν κατάφερα σε αυτό το game να πάρω ένα heavy core και σκέφτηκα wow, ποιες είναι οι πιθανότητες να πάρω ένα breeze rod. Ούτε ένα λεπτό μετά κοιτάξτε τι έρχεται στο inventory μου. Ναι, οπότε μιας και δεν είχα κερδίσει κανένα game, αποφάσισα να το χρησιμοποιήσω πάρα πολύ καλά αυτό το maze. Let's go! Δώσε. Γιατί ήταν maze. Είσαι τυχερός που δεν σου έκανα κατευθείαν τα breeze balls. Γιατί τα breeze balls είναι σπαστικά. Εγώ... Clutch time! Easy! Πες μου, let's go, έπεσε. Έχω και ένα φίλο, μια νυχτερίδα. Νυχτερίδα. Δεν θέλω τον τρελό. Πες στο νερό. Σ' αγαπάω! Τώρα το σκέφτομαι. Σούσι, συνεχίσεις να κάνεις crash out. Όχι. Πες το σουβλάκι. Τώρα σουβλάκι, μπρο. Κάτσε, βγήκε από Πες το σουβλάκι. Το σουβλάκι SMP. Μπορεί να μου στείλεις στο Discord server, θέλω να Άρα θα παίξω. μείνω εγώ με τον Τάντι. Και επειδή δεν μ' αρέσει αυτό το map, Τάντι, έχω να σου πω πως είσαι το σμαράγδι μου. Θέλω να βάλω το Minecraft bed μου δίπλα στο δικό σου! Γεια. Μπορώ να πάρω ένα μπλοκ μία σαν ώρα. Ωραία, ευχαριστώ. Ναι, έλα πάρε. Τι κάνει ο μπρο. Έκανε 20 server SMP, ας πούμε. Δεν έχεις φίλους. Δεν μ' άρεσε. Τι σ' άρεσε. Είδα ένα τυπανά αυτοκτόνη. Creeper head, creeperάκο. Μπρο, έχω anvil. Θα του ρίξω ένα anvil στην κεφάλα. Για τον Τάντι! Τώρα θα στο ράλι sempre, πήρα αυτό που ήθελα. Όχι! Τώρα πρέπει να αρχίσω να κάνω villagers. Όχι, δεν τα κατάφερα. Το inventory μου. Ναι, το αλλάζει. Πω, τι μισή το game mode είναι αυτό. Την πρώτη λέω ένας. Με βάρεσαν. Είμαι ο Τελεία. πρώτος πάνω. Κάνω δύο άτομα κάνουν teaming. Όχι, δεν κάνουνε. Έχουν ένα shulker box που μέσα έχουν golden carrot, ένα shield, ένα bow, ένα bucket of puffer fish και ένα music disc και μία πόρτα. Που φαίνεται. Τάζι, είναι ακριβώς δίπλα σου. Δεν μπορώ να ανεβώ πάνω χάρη στο χαζό ηλίθιο map. Α. Τι έκανε ο μπρο. Αν φύγει, θα σας Όχι. στείλει Discord. Όχι! Είναι το αν την πάρτε. Όχι. Ωραία, και πάμε ένα τελευταίο γύρο, αν είναι. Οι αράκνες. Έλα, όχι τελευταίο γύρο, μπρο, θέλω κι άλλο. Δεν μπορώ. Sorry. Έλα. Milk bucket. Του γάλα. Μην κάνεις κανένα ανεκδότο, σε παρακαλώ. Ξέρω πως θες να το πεις, αλλά μην το πεις. Θέλω πολύ. Θέλω από το ανεκδότο. Πες το. Όχι, πέθανα. Nice. Να πω το ανεκδότο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Είμαι ένα υπτάμενο αόρατο κεφάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τάντι, πες το ανέκδοτο.
Το γάλα της μητέρας σου. Okay, Πήρα το γάλα της no. μητέρας.